a problem against the lake. The worms crawl in, the worms crawl out, the worms play pinochle on your stomach. They eat your eyes, they eat your nose, they eat the jelly between your toes. Be merry, my friend, be merry. Be merry, my friend, be merry. The worms crawl in, the worms crawl out. Καλησπέρα, είμαι η Μαρία Φερεντίνου, αυτό είναι το Mary's World και σήμερα θα μιλήσουμε για τα όνειρα. Eyeballs plug dumb mouths like hoses, scared of all the naughty noses, poking into our daydreams. While in the distance listening, that wall of bones, it holds our tongues and scared of all the taste, but rows of hands that speak to you and me. The sign from all the silencios, these walls keep closing in. Oh, where do we begin? Now dismantling, we're calling all to sin. These walls keep closing in. Ευτυχώς ή δυστυχώς η σημερινή προσέγγιση θα είναι πολύ επιστημονική. Οπότε για τη Μόρα και για τα υπόλοιπα ίσως μιλήσουμε σε μια άλλη εκπομπή.
homeless craft, and there was a derby hat and a black coat. Stands on the start of a capsized ball in a war walk. Flowers in, cries out through a fang line grin. There's no more room in hell, boys. No more room in hell. In a pot of crown to keep a dead man down. There's no more room in hell. There's no more room in hell, boys. No more room in hell. A soul sweet key by the devil's sleaze box. No more room in hell. Sweat and blood in our French hands. My eyes met with others there. Some were strangers, others friends. Round others jog. Reach that ball. A savior in the black peacock. Barrel fair and on my wrist. Lean to an ear and whisper this. There's no more room in hell, boys. No more room in hell. Ain't a plot of crown to keep a dead man down. There's no more room in hell. There's no more room in hell, boys. No more room in hell. A soul sweet key where the devil slays paths. No more room in hell. I once had a dream that you climbed a fence and you tore out your ligaments right in my presence. Oh. And with your bloody arm you attracted the flies with a stinging kind of innocence. You only feel it lies. Oh, yeah. Επίσης να θυμίσω σε όλους να μπαίνουν στο chat, να τα λέμε και από εκεί. Γεια σου Γιάννη. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Νομίζω ο λαιμός μου σήμερα είναι λίγο χάλια. Τι λέτε? Θα πούμε μερικές εισαγωγικές έννοιες. Και θα πούμε ένα ορισμό του ονείρου
σύμφωνα με το Φρόιντ. Γενικά το πρώτο κομμάτι είναι από τις θεωρίες του και μετά θα μιλήσουμε για τα συνειδητά όνειρα, το false awakening μέσα στα όνειρα και την ονειρική παράλυση. Λοιπόν, πάμε. Το ασυνείδητο γεννάει πολλές νοητικές διαδικασίες που εμφανίζονται στο άτομο χωρίς αυτός να ξέρει την ύπαρξή τους, τα οποία είναι συναισθήματα, επιθυμίες, φόβοι. Το επισυνείδητο είναι εκείνο που συγκρατούμε μηδρά στη συνείδησή μας. Είναι στοιχεία που έχουν ξεχαστεί και επανέρχονται επηρεάζοντας τη συμπεριφορά μας. Διαφέρει από το ασυνείδητο γιατί χωρίς να γίνει συνειδητό ενεργεί στη συνειδητή μας ζωή. Συνδέεται στενά με την προσωπικότητα του ατόμου και εκδηλώνεται μέσω της μνήμης των αναμνήσεων και τη φυσική ζωή. Το επισυνείδητο μπορεί να ασκήσει σοβαρή επιρροή στην ανθρώπινη συμπεριφορά με αποτέλεσμα τους παράδρομους υστερισμούς, νευρώσεις κτλ. Ο ρόλος του ασυνείδητου στα όνειρα. Με τη βοήθεια των ονείρων που επιτρέπουν τη διείσδυση στο ασυνείδητο, το άτομο ανακαλύπτει το κρυμμένο χαρακτήρα του μέσα από κρυφές επιθυμίες, φοβίες και συναισθήματα που αναδύονται από εκεί. Σύμφωνα με το Φρόιντ, λοιπόν, τα όνειρα είναι υπολείμματα της νοητικής δραστηριότητας που κατά τη διάρκεια της νύχτας έχουν στη διάθεσή τους μια τεράστια ποικιλία και μπορούν πραγματικά να δημιουργήσουν καθετή για το οποίο είναι ικανός ο νους την ημέρα. Μόνο που ποτέ δεν είναι το ίδιο. Accepts the hand of a lonely old man who only knows her name. Down she fell to a private hell, the middle where no dreams, where beauty and brains are things she will not need. Oh no, no. Γιάννη μου, βέβαια και χρειαζόταν να σε χαιρετήσω κανονικά. Εγώ αγαπάω τους ακροατές μου. I told you a thousand times, my dear, never to fall in love with a man who drinks from the well of despair. I thought from the very start I'd need it quite clear, I fear. Now you're righteously fucked as you swing from a rope at the top of the stairs. If I told you once, I told you twice, I was held in the grip of incurable vice. Lips turning blue like the shade of your eyes, limbs shudder and twitch as you met your demise. You must have looked pretty as you stepped off the chair, pink satin slippers, how they danced in the air. Your dainty tongue swelled to an alarming degree, hope you were thinking of me, hope you were thinking of me. Thinking of me. Oh, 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 oh.
Να σημειώσω ότι σήμερα ακούμε dark καμπαρέ μουσική. From the very start, you'd end up right here. So queer. Now you've left me with naught but a suicide note and the lock of your hair. If I mentioned it once, I mentioned it twice. I was bound in the throes of unearthly device. Radiance bloomed as I lay you to rest. Shadows of moonbeam lighting your breast. Deep in the ground, and the worms have their feast. Last you can taste an incurable peace. Now that you're dead and you're finally free, hope you were thinking of me. Hope you were thinking of me. Thinking of me. I told you 3,000 times, my dear, never to fall in love with the man who'd draw you into his lair. I'd warned from the very start the end would be rather severe. Now your screams fall like vaporous stones from your mouth into the night air. One time begat twice, then third time's a charm. Disregarded all obvious signs of alarm. Skin milky white as you lie in repose. Tattered dress stained from the blood, I suppose. Soul hollow and vacant, devoid of all light. Your epitaph written on our wedding night. As your muscles were twitching in their final plea. Hope you were thinking of me. Hope you were thinking of me. Thinking of me. Thinking of me. Thinking of me. Always thinking of me. Just me. Πάμε τώρα να δούμε τη θεωρία του Φρόιντ για τα όνειρα. Τα όνειρα είναι συνήθη και παραγνωρισμένα φαινόμενα. Δεν έχουν πρακτική σημασία όπως τα λάθη και συμβαίνουν σε όλους αφού απασχολούν ανέκαθεν τον άνθρωπο. Υποστηρίζει πως τα όνειρα αποτελούν την έκφραση των επιθυμιών που η κύρια πηγή τους είναι το ασυνείδητο. Παρομοιάζει το όνειρο με ένα νευρωτικό σύμπτωμα που παρουσιάζεται σε κάθε υγιή άνθρωπο, δίνοντάς του έτσι ένα ανυπολόγιστο πλεονέκτημα. Η ανάλυση των ονείρων του έδωσε ενδείξεις για τα ασυνείδητα κίνητρα των ασθενών. Θεώρησε ότι τα όνειρα αποκαλύπτουν τις πραγματικές μας επιθυμίες. Πιο συγκεκριμένα, κατά τη διάρκεια του ύπνου, οι επιθυμίες μας εκφράζονται ανεμπόδιστες από τις κοινωνικές απογορεύσεις που καταπιέζονται όταν είμαστε ξύπνοι. Με την ανάλυση των υποσυνείδητων κινήτρων των ασθενών και των γεγονότων που προκάλεσαν την καταπίεση αυτών, συμπέρανε ότι η ανθρώπινη ανάπτυξη είναι μια διαδικασία συγκρούσεων. Ως βιολογικά όντα, έχουμε βασικές ανάγκες που πρέπει να εξυπηρετηθούν. Ωστόσο, η κοινωνία υπαγορεύει ότι πολλές από τις ορμές αυτές είναι ανεπιθύμητες και πρέπει να τις συγκρατήσουμε. Αυτές λοιπόν οι βιοκοινωνικές διαμάχες εμφανίζονται κάποιες στιγμές κατά τη διάρκεια της παιδικής μας ηλικίας και έχουν κυρίαρχο ρόλο στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς μας. Οι τραυματικές εμπειρίες των πρώτων χρόνων της ζωής, οι οποίες έχουν αποθηθεί στο συνείδητο, παίζουν σημαντικό ρόλο στην εμφάνιση νευρωτικών συμπτωμάτων και κλινικών διαταραχών που συνδέονται με αυτά. Για την θεραπεία του ασθενού απαιτείται η επαναφορά του στο συνειδητό. Ο Φρόιντ θεωρεί πως τα όνειρα ξανεμίζουν την απειλή του έντονου άγχους που προκαλείται από την ένταση των αποθυμένων αισθήκτων από την παιδική ηλικία.
you, it's the little ones that rave. The big ones will hound you, the loud ones will pound you, but the germs get in you and eat you inside out, inside out, inside out. They'll eat you inside out. Can it be so bad? Except they'll eat you inside out, inside out, inside out. They'll eat you inside out, inside out. So bad, except they'll eat you inside out. Which would be so bad, except they don't have some permission. They just get inside you and set upon a mission. Or better than that, they'll get into your veins and seep into your blood, dream it past the pain. Or better than that, they'll make you go insane if the little bugger slide deep into your brain. Or better than that, your soul will lurch. Or they do what you become their judge. Ο Φρόιντ επίσης εξέτασε τον τρόπο με τον οποίο προσυνειδητές και ασυνείδητες πτυχές του νου επικοινωνούν μεταξύ τους κατά τη διάρκεια του ονείρου. Έκανε σαφή διαχωρισμό μεταξύ της πρωτογενούς και δευτερογενούς διαδικασίας της σκέψης, της κατάστασης του ασυνείδητου και του συνειδητού μεταξύ του ύπνου και της εγρήγορησης. Στη διάρκεια του ύπνου συντελείται μία αποσύνδεση από τη λογική και τη σωματική λειτουργία της εγρήγορσης. Η προσοχή εστιάζεται πλήρως στη διαχείριση της εσωτερικής ζωής. Μία από τις πιο μνημονευμένες ιδέες του Φρόιντ, η ερμηνεία των ονείρων, είναι η βασική οδός προς τη γνώση των ασυνείδητων δράσεων του νου. Συχνά περικόπτεται παραπλανητικά ως εξής. Τα όνειρα είναι η βασική οδός προς το ασυνείδητο. Η συντόμευση αυτή επισκιάζει την ουσία της ιδέας του Φρόιντ, ότι δηλαδή η ερμηνεία των ονείρων από τον ψυχαναλυτή, όχι τα ίδια όνειρα ή η ερμηνεία που δίνει ο ασθενής αυτά, παρέχει τη δυνατότητα κατανόησης της ασυνείδητης νοητικής δραστηριότητας γενικότερα και του ασθενή ειδικότερα. Ο πρωταρχικός ρόλος του ασθενή στην ανάλυση των ονείρων είναι να κάνει ελεύθερους συνειρμούς και πείτα να σκέφτεται και να συζητά σε μια δευτερογενή λογική διαδικασία την ερμηνεία του ονείρου από τον ψυχαναλυτή. Thank you.
little baby in the black cavalier, with them long drawn nails, with that long bird's neck, legs like chain link fence, and she's always on the mind. Well, at least that's what she cries. Haunted by the roses when you look into her eyes, and she likes to tightrope dance, she says, alone in the room on a piano string. And her horses may be hungry, but they won't eat your hay. Her teacher is Franciscan and it doesn't know a thing. And if you don't love me, just say so. I'll take all my pills. Οι κυριότερες αρχές της ερμηνείας του ονείρου είναι οι εξής. Το όνειρο αποτελεί βασική εκπλήρωση κάποιας επιθυμίας μας κατά τη διάρκεια του ύπνου μας και ότι υπάρχει στο όνειρο ένας μηχανισμός δημιουργίας κατάλληλης πλοκής ώστε ορισμένες ιδέες μας να περάσουν καμουφλαρισμένες με τέτοιο τρόπο ώστε να μην διακόψουν τον ύπνο λόγω άγχους, ανησυχίας, σωματικής ανάγκης. Σε αυτό βέβαια συντάζεται και το έκδηλο και λανθάνων περιεχόμενο του όνειρου. Το έκδηλο περιεχόμενο είναι οτιδήποτε αισθητηριακή εντύπωση έχουμε τη νύχτα, δηλαδή ας πούμε η δίψα, η πείνα, η ανάγκη για ούρηση, κάποιο μουδιασμένο χέρι που έχουμε κοιμηθεί πάνω του, τέτοια πράγματα. Τώρα, κατηγορία του λανθάνων περιεχομένου περιλαμβάνει επίσης τις σκέψεις και τις ιδέες που συνδέονται με τις δραστηριότητες και τις προκαταλήψεις της καθημερινής ζωής αυτού που ονειρεύονται και οι οποίες παραμένουν ασυνείδητα ενεργές στο μυαλό του κατά τη διάρκεια του ύπνου. Εξαιτίας της συνεχιζόμενης δραστηριότητάς τους, τείνουν να ξυπνήσουν αυτό που κοιμάται με τον ίδιο τρόπο που κάνουν τα πιεστικά αισθητηριακά ερεθίσματα. Επίσης, στις λανθάνουσες εντυπώσεις περιλαμβάνονται και παρορμήσεις που έχουν αποκλειστεί από το συνειδητό ή έχουν απογορευτεί από την άμεση ικανοποίησή τους. Τώρα, η σχέση μεταξύ αυτών των δύο είναι εξής. Το έκδηλο είναι συνειδητό και το λανθάνον όχι. Το έκδηλο είναι μια οπτική εικόνα, ενώ το άλλο μια επιθυμία ή μια όχθηση. Το έκδηλο είναι μια φαντασία που εμφανίζει το λανθάνον περιεχόμενο ως ικανοποιημένο. This man always covers up his teeth for the fear. Oh, they may be falling out with his senile dreams of snakes he can't let go. Broken bones, yes, his nose to compliment his face. It's a shame not to sprain on either of his Currently legs. He's sitting by the fire in his chair, 23 years young, but you'd never know from that stare. I know that you can't ever see the way. I know this man, I think I'll run away from all the secrets that he carries in his hat. A bottle to his mouth, a rum will pretty much fix that. His experience with a schizophrenic friend, though he never knew his name. He called him Harry Skeleton. They're coming and they're going, always fleeing from the scene. The picture perfect imaging, imagining a scene. Go to hell! He snarls at you from the mirror in the wall, but he's looking through you out into the hallways of his madness and the Casablanca scenes. Both seem to be running from the parties and the freaks. Wash your mouth out! Do your curtsy or you'll bow down. Can't you ever see my days? I know you want to be there, Mr. Green. And I see. Oh,
got the light bulbs toking on his pipe, and smoke billows around his head of paranoia, deluded thoughts. But you could never ever wonder where he got this from. Off his pills, he talks so far away. He'll light a match, you'll see it from a mile. He knows that you are there. He'll tell you from his stare. He'll walk right up to you and scream up, "Hey, sir, we've met at a juncture not so far from here. Yes, sir. And you gave your word that you'd be here every day to speak with me. I see you, Mr. Green. You are me. Can't you see? And I see you, Mr. Green. You are me. Can't you see? And I see you, Mr. Green. You are me. Can't you see? Πάμε τώρα να δούμε για τη διεργασία του ονείρου. Γενικά έχει τρία στάδια, που είναι η μετάθεση, η συμπνίκνωση και η δευτερογενής επεξεργασία. Μετάθεση είναι ο μηχανισμός με τον οποίο το ονεισμός, το ενδιαφέρον και η ένταση ορισμένων αναπαραστάσεων αποσπώνται και μεταφέρονται σε άλλες, λιγότερο έντονες και οι οποίες συνδέονται με τις πρώτες μέσω συνειρμικών αλυσίδων. Συμπίκνωση είναι ο μηχανισμός κατά τον οποίο μία και μόνο αναπαράσταση μπορεί να αντιπροσωπεύσει πολλές συνειρμικές αλυσίδες στο σημείο διασταύρωσης των οποίων βρίσκεται. Και η δευτερογενής διαδικασία είναι η αναψηλάφιση του περιεχομένου του ονείρου, με την οποία επιδιώκεται να αποκτήσει μορφή σχετικά λογικού και κατανοητού σεναρίου. Ο ίδιος ο μηχανισμός που κάνει το όνειρο κατανοητό είναι κάτι που το λογοκρίνει. Κοινώς, τι μας λέει εδώ πέρα? Βλέπουμε το όνειρο, ok. Αρχικά, αφού το δούμε και ξυπνήσουμε τέλος πάντων, μεταθέτεται σε κάποιο σημείο του εγκεφάλου. Ύστερα όλες αυτές οι εικόνες συμπυκνώνονται, μπαίνουν σε μία σειρά μεταξύ τους, ενώ μπορεί να μην ήταν έτσι. Και ύστερα όταν πάμε να ανακαλέσουμε το όνειρο, πολλά από τα κομμάτια του έχουν πλέον αλλάξει, όπως και οι αναμνήσεις κάθε φορά που πάμε να τις ανακαλέσουμε.
και έχουν λογοκριθεί σε κάποια σημεία. Sad to lose, but your kisses are so potent that I'm lying here with no breath left to use. On
Άρα λοιπόν τα όνειρα είναι ένα συνοθήλευμα όλων των σκέψεων ή διαφόρων ερεθισμάτων που δεχτήκαμε μέσα στην ημέρα και πρέπει να μπουν όλα αυτά σε μία σειρά το βράδυ μαζί με τις άλλες αναμνήσεις μας. Και ένας τρόπος για να γίνει αυτό είναι το ίδιο το όνειρο. Εγώ δεν ξέρω για εσάς, αλλά επηρεάζομαι πάρα πολύ από εικόνες ή διάφορα πράγματα που βλέπω περίπου καμιά δύο ώρες πριν κοιμηθώ. Let's be caught, too hot, at the change of the avant-garde. Nothing in this wall, no, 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 no. Nothing in this wall, no, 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 is beautiful. Anywhere at all. We're all on TV, it's Walt's excuse. We're in this figure, line of yours. The program's an ending, the channel's on chain. Lucky retired to an earlier grain. Let's be a call to walk at the changing of the hour. Nothing in this wall, no, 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 no. Nothing in this wall, no, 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 is beautiful. Anywhere at all. Crawl from the mouth and then fall to the ground out of sight. They burgle the heart of the child and fall them to sleep. By feeding them lies like a pill, promising it's alright. But never so broke is this newly sick joke. Delusions are spoiling the air that we breathe. And now it's time. Draw the line between the things we hold up to this light. We've taken as gift and the things deep inside we once knew. It out quickly and rub the spit on your sleeve. Feeling your way out of bed in the dark, there's no light. Crawl out of bed even in your night clothes and meet us outside where the sky greets the road. 'Cause now it's time to draw the line. This light we've taken as gift and the things deep inside we once
new in all. Συγγνώμη που σας άφησα, αλλά είχα να αποφασίσω ένα σημαντικό θέμα, όπως το όνομα μιας γάτας. Πάμε να δούμε σιγά σιγά για το συνειδητό όνειρο. Το συνειδητό διαβίαιο όνειρο είναι κάθε όνειρο κατά το οποίο το άτομο έχει συνείδηση ότι ονειρεύεται, ενώ το όνειρο είναι σε πλήρη εξέλιξη. Κατά τη διάρκεια του συνειδητού ονείρου είναι δυνατό να ασκήσει κανείς έλεγχο πάνω στο ονειρικό περιβάλλον και να κάνει πράγματα που αλλιώς θα ήταν αδύνατο να κάνει στη φυσική πραγματικότητα. Ένα συνειδητό όνειρο μπορεί να αρχίσει με ένα από τους εξής δύο τρόπους. Ένα συνειδητό όνειρο από όνειρο αρχίζει ως κανονικό όνειρο και το άτομο κάποια στιγμή λογικά καταλήγει στο συμπέρασμα ότι ονειρεύεται χωρίς αυτό να τον αφυπνίσει. Ένα συνειδητό όνειρο από εγρήγορση επιτυχάνεται όταν το άτομο από την πλήρη εγρήγορση μεταβαίνει σε ένα όνειρο χωρίς διακοπή στη συνείδηση. Το συνειδητό όνειρο έχει μελετηθεί επιστημονικά και η δυνατότητα επίτευξής του θεωρείται πλέον τεκμηριωμένη. Ερευνητές όπως ο Άλαν Χόπσον, με την ευρωφυσιολογική προσέγγιση του στο όνειρο, έχει βοηθήσει στο να γίνει το συνειδητό όνειρο λιγότερο θεωρητικό και ατεκμήριωτο. It's a lovely show with fire and explosions. We are sure that you will all be charmed to death. Starting with the clowns that we put in charge of, the cannons and the heavy guns. Don't worry, they're just having fun. Come see angels in cages. We keep them here so they can never we'll let them out of here. La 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 la. Now the dancing pig will take all your money and snort and squeal and laugh the whole way to the bank. Master of disguise and deception, he's a veteran. His system is so well designed, it's guaranteed to blow your mind. Such a clever little swine. Come see angels in cages. We keep them here so they can never interfere. Step on in, see angels in cages, and please never let them out. Mm-hmm.
that no one can help. So you want to be saved. Come see, demons in charge, they stole the show. Don't tell us that you didn't know. This is it, the devil's in charge. And don't be mad, you know they want it fair and square. Πάμε να δούμε πώς αναγνωρίστηκαν επιστημονικά τα συνειδητά όνειρα. Το πρώτο βιβλίο που αναγνωρίστηκε η δυνατότητα ύπαρξή τους ήταν μια μελέτη της Celia Green το 1968 με το τίτλο Lucid Dreams. Έπειτα από ανασκόπηση της υπάρχουσας βιβλιογραφίας και προσθέτοντας δεδομένα από τις δικές της μελέτες, ανέλυσε τα κύρια χαρακτηριστικά αυτών των ονείρων και συμπέρανε ότι αποτελούσε μια κατηγορία εμπειρίες αρκετά ξεχωριστή από τα συνειδητή όνειρα. Προέβλεψε ότι θα σχετιζόταν με τον ύπνο REM και ήταν η πρώτη που τα συνέδεσε με το φαινόμενο της ψευδούς αφύπνισης. Ο φιλόσοφος Norman Malcolm, σε κείμενό του το 1959 με τίτλο Dreaming, αφισβήτησε τη δυνατότητα ελέγχου της ακρίβειας των αναφορών στο περιεχόμενο ονείρων. Ωστόσο, η συνειδητοποίηση ότι οι κινήσεις των ματιών κατά τη διάρκεια του ονείρου επηρέαζαν τα φυσικά μάτια του ατόμου που ονειρεύεται έδωσε τη δυνατότητα να αποδειχτεί ότι οι κινήσεις ματιών συμφωνημένες κατά την εγρήγορση μπορούσαν να ανακληθούν και να εκτελεστούν κατά τη διάρκεια ενός συνειδητού ονείρου. Η πρώτη απόδειξη αυτού του είδους έγινε στα τέλη της δεκαετίας του 70 από τη Βρετανή παραψυχολόγο Keith Hearn, ένας εθελοντής ονόματι Alan Worsley, χρησιμοποίησε τις εμφθαλμικές κινήσεις για να σηματοδοτήσει την έναρξη ενός συνειδητού ονείρου, κάτι που καταγράφηκε από ένα μηχάνημα πολυπονογράφου. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 80 προέκυψαν πλέον στοιχεία που τεκμηρίωναν την ύπαρξη του φαινομένου αυτού, καθώς τα πειράματα της Χέρν επαναλήφθηκαν από άλλους ερευνητές όπως ο Στέφεν Λαμπέρτ του Πανεπιστημίου του Στάνφορντ. Επιπλέον αναπτύχθηκαν τεχνικές που αποδεδειγμένα αυξάνουν την πιθανότητα επίτευξης συνειδητού ονείρου. Η έρευνα και στις τεχνικές και τα αποτελέσματα του συνειδητού ονείρου συνεχίζει σε ένα αριθμό πανεπιστημίων και κέντρων όπως το Lucidity Institute του Λαμπέρτ. Φυσικά κάποιος για να πετύχει ένα συνειδητό όνειρο πρέπει αρχικά να συνειδητοποιήσει ότι ονειρεύεται και ύστερα να μείνει αρκετά ήρεμος ώστε να μπορεί να συνεχίσει η ονειρική ψευδαίσθηση. Girl, I have an eye for your red curls. I like to see you way upstairs up in my suite.
Let's have you strip your gown off while we stumble all around in such a drunken mess. We never want to stop. And I see that you're so pretty, but I've got to leave the city, and I know I'll never see your face again. But I must confess, I'll steal your dress and sniff it as I'm going west, and I'll never sleep again. Cities that are innocent yet gritty, I go to and fro with my obscurity. And I laugh with local children as I give them toys I made for them with smiles on their face. They watch me leave. But I tell you now, I'm sick of it. I'm coming through the thick of it. I wonder, is there more to this freelance? I never knew that through the years I'd isolate and shout through tears, and with madness I dance. As I wander down dark alleys and I hear the hope. Επίσης αυτό που είναι πολύ εντυπωσιακό είναι ότι κατά τη διάρκεια του συνειδητού ονείρου η αντίληψη του χρόνου είναι ακριβώς η ίδια με την πραγματικότητα, ενώ ας πούμε στα κανονικά όνειρα, τα μη συνειδητά δηλαδή, συμβαίνει κάπως διαφορετικά. Και από ό,τι βλέπω εδώ, έχει γίνει μία έρευνα για να χρησιμοποιηθούν τα συνειδητά όνειρα ως τρόπος θεραπείας στους εφιάλτες. Τώρα σε λίγο θα δούμε πώς μπορούμε να επιτεύξουμε ένα τέτοιο όνειρο. Every day I look away, I crumble down through my dismay. Pathetic little sick display of curses. Tell me, do you have a doll of me you're sticking with him? Oh, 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 oh. And watch you choke as you get caught and fall upon my knife. So here you stupid child, you can throw away that smile down the river where you sometimes went to play. And if you only knew that off the sable tree you used to swing your sister hang so tightly from her hips. And after I am master, I cannot hit with this chatter, so I must have you expire with this well. So I'll strangle life right from your lips. It seems the only thing I'll miss is your gas. Down the street, I only stop to ravage women in dark corners of the alleyways at night. I strip them and I cut them and I force them down upon their knees. My eyes go back to see my evil eye. I know now I'm addicted to this life I live, it's wicked. And I know this riddle's real, I will ask. Cause no matter what, I'll find you somewhere, even in your darkest nightmare. I won't miss the I've done, and it seems that I murder everyone that I see. And if I continue all of this, it'll prove to be so scandalously me. Guarantee. Take a feel the precious little face.
prices break, I need to see the blood upon my hands. And if even though this state of mind, but I get higher every time I cause it worth of kids in my scream. So open wide and let me shout, I'll stick it deep and let me shout. It's time that I let you cry so I can scream and with a hand grenade shaking like a leaf on a tree. You can see me blow myself to smithereens. All luck, it's raining pieces of me. All luck up in the sky. It's all about the size of Texas. Oh fuck, it's the end of the world, and don't you come a-growling to me. Mother Nature, right? She's gonna get pissed. She don't always act like a lady. She's the one who added to the gift of life, and she could always take it away. Oh, look up in the sky. It's all about the size of Texas. Oh, fuck, it's the end of the world, and don't you come a-growling to me. Έχω να σας πω πως επιτέλους κατάφερα να βάλω τα ακουστικά σε μια θέση που δεν ενοχλεί τα piercing μου. Πάμε να δούμε λοιπόν πως γίνεται η επίτευξη ενός συνειδητού ονείρου. Πολλοί είναι αυτοί που αναφέρουν ότι έζησαν κάποιο συνειδητό όνειρο ως παιδιά, και γενικά τα παιδιά φαίνονται ότι έχουν συχνότερα συνειδητά όνειρα από τους ενήλικες. Αν και το συνειδητό όνειρο είναι κάτι που μαθαίνεται, το να έχει κανείς συνειδητά όνειρα τακτικά είναι μάλλον δύσκολο και όχι και τόσο συχνό. Με το καιρό έχουν αναπτυχθεί διάφορες τεχνικές πρόκλησης συνειδητών ονείρων κατά βούληση. Βασικές δεξιότητες. Ανάκληση ονείρων. Η ανάκληση ονείρων είναι η ικανότητα να θυμάται κανείς τα όνειρά του. Η ικανοποιητική ανάκληση θεωρείται το πρώτο βήμα για την επίτευξη συνειδητού ονείρου. Η κύρια τεχνική που χρησιμοποιείται είναι να κρατάει κανείς ένα ημερολόγιο ονείρων, στο οποίο να καταγράφει ό,τι όνειρο ή τμήμα ονείρου θυμάται ακριβώς μόλις ξυπνήσει. Δύσκολο αυτό. Είναι σημαντική η άμεση καταγραφή, δηλαδή είναι σημαντικό να έχουμε κιόλας και το ονειρολόγιο μας δίπλα στο κρεβάτι, γιατί το όνειρο ξεχνιέται πολύ γρήγορα καθώς περνάει η ώρα. Η ανάκληση ονείρων μπορεί επίσης να βελτιωθεί αν το άτομο δεν κινηθεί καθόλου αμέσως μόλις ξυπνήσει. Αυτό συμβαίνει διότι κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, όπου εξελίζονται τα συνειδητά όνειρα, οι μυς του σώματος βρίσκονται σε πλήρη παράλυση, με εξαίρεση αυτούς των ματιών, της αναπνοής
και δευτερευόντως συχνά τους υπεύθυνους για την ομιλία. Έτσι η κίνηση τομιών σηματοδοτεί την πλήρη αφύπνιση και κάνει δυσκολότερη την ανάκληση ονειρικών γεγονότων. Ύστερα υπάρχουν μερικά reality checks που μπορεί να κάνει ο καθένας. Ο έλεγχος της πραγματικότητας είναι ένας τρόπος για να καθορίσει κανείς αν ονειρεύεται ή όχι. Γίνεται με την πραγματοποίηση κάποιας ενέργειας που έχει διαφορετικά αποτελέσματα στην εγρήγορση και στο όνειρο. Κάνοντας τακτικούς ελέγχους κατά τη διάρκεια της ημέρας, είναι πιθανό κανείς να κάνει από συνήθεια έλεγχο κατά τη διάρκεια ενός ονείρου. Οπότε το θετικό αποτέλεσμα του ελέγχου θα το κάνει να καταλάβει ότι ονειρεύονται μπαίνοντας την ίδια στιγμή σε συνειδητό όνειρο. Συνήθιοι τεστ ελέγχου πραγματικότητας και τα θετικά τους αποτελέσματα είναι το διάβασμα ενός κειμένου, απομάκρυνση βλέμματος και ξαναδιάβασμα του ίδιου κειμένου. Το κείμενο συνήθως θα έχει αλλάξει εντυπωσιακά. Κοίταγμα της ώρας, απομάκρυνση βλέμματος και ξαναδιάβασμα της ώρας. Η ώρα συνήθως έχει αλλάξει τελείως και αν το ρολόι είναι ψηφιακό, αντί για ώρα θα βλέπετε κάτι μπούρδες. Κλείσιμο της μύτης και προσπάθεια αναπνοής. Συνήθως η αναπνοή θα είναι αναπηρέαστη. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει. Έχω ανακαλύψει μόνο αυτό με τα ρολόγια. Κοίταγμα στα χέρια και προσπάθεια επιμήκυσης των δαχτύλων. Τα δάχτυλα μακραίνουν εύκολα με τη σκέψη και μόνο. Λοιπόν, ύστερα έχουμε διάφορα ονειρομοτίβα που μπορούμε να αναγνωρίσουμε. Είναι γενικά στοιχεία που εμφανίζονται συχνά στα όνειρα, αλλά ποτέ σπάνια κατά την εγρήγορση. Οπότε, αν εξασκούμαστε στο να τα εντοπίσουμε, μπορούμε να καταλάβουμε έτσι ότι ονειρευόμαστε. Αυτά μπορούν να χωριστούν σε δύο κατηγορίες. Α. Καταστάσεις που είναι αδύνατο ή σχεδόν αδύνατο να συμβούν κατά την εγρήγορση, όπως π.χ. εικόνες σε περιοδικό, η εφημερίδα να γίνονται τρισδιάστατες και κινούμενες. Κίνηση με τεράστια άλματα ή πετώντας. Το μέρος που βρίσκεται το άτομο να είναι τελείως απίθανο, π.χ. μια ξένη χώρα ή ένας άλλος πλανήτης. Τα πρόσωπα που βλέπει κανείς στο όνειρο να αλλάζουν ρούχα ή μορφή καθώς εξελίσσεται το όνειρο. Η αντίληψη της πραγματικότητας να είναι αλλοιωμένη, π.χ. σφαιρική παραμόρφωση ή εικόνα με μεγάλα εικονοστοιχεία. Εννοεί τα pixels. Αυτόματη μετάβαση σε άλλο χώρο, τηλεμεταφορά. Αυτό είναι το πιο συνήθες κομμάτι στα δικά μου όνειρα. Καταστάσεις που αν και μπορεί να συμβούν κατά την εγρήγορση είναι πολύ συχνότερο στο όνειρο, όπως δυσλειτουργία διακοπτών ή ηλεκτρικών συσκευών, να φτάνει κανείς κάπου καθυστερημένος ή να παγιδεύεται, να διαπιστώνει ότι δεν έχει δόντια ή είναι γυμνός, να δυσκολεύεται να κινηθεί. Η αναγνώριση των χαρακτηριστικών ονειρομοτίβων του κάθε ατόμου γίνεται συνήθως με το να ανατρέξει και να εξετάσει τις καταγραφές του ονειρολόγιό του. Γνωρίζοντας τα προσωπικά του ονειρομοτίβα, είναι ευκολότερο κανείς να εξασκηθεί, να τα αναζητεί και να κάνει έλεγχο της πραγματικότητας όταν τα αντιμετωπίζει. I wanna tell you a story. Ain't got no characters in it but me. I wanna sing you a sad song. Most of it I don't expect you to believe. It starts off just a whiskey and wine, or some miles of travel and some real good times. But it ends in a dark corridor where there ain't no windows and there ain't no doors. Well, that's me. Just a drinking off this bottle and a drifting out to sea. Oh, that's me. Just a sitting here staring and a shaking like a leaf. Oh, that's me. Just a leaning on my shovel in this graveyard of dreams. Oh, that's me. Just a leaning on my shovel in this graveyard of dreams. I
I wanna take you to a shipwreck, 1,000 miles underneath the Black Sea. It looks like everybody's sleeping, but look close, they are dead indeed. I wanna lead you to an armchair, deep back in the files of my mind. I wanna sit you in a candle's light, where I've been spending all of my time. Well, that's me. Just a drinking off this bottle, is it drinking off of me? Now that's me. Just a sitting here staring and a shaking like a leaf. Oh, that's me. Just a leaning on my shovel in this graveyard of dreams. Yeah, that's me. Just a leaning on my shovel in this graveyard of dreams. Sometimes, sunshine, I think you're happy. With an ounce of prevention and a pound of cure. I think your memory's quite selective. When recalling what I came here for. Sometimes, sunshine, so let me see what's up your sleeve. And I'll let you see what's behind my back. Cause I thought we were on the same side, sunshine. That you'd make up for all the things I lack. Sometimes, sunshine. Και τώρα θα σας μιλήσω για μερικές κυρίως τεχνικές. Μνημονικά προκαλούμενο συνειδητό όνειρο, που ονομάζεται και MILD, είναι μια τεχνική που αναπτύχθηκε από τον Lamberts και στηρίζεται στην προοπτική μνήμη να θυμηθεί κανείς να κάνει κάτι στο μέλλον. Συνιστάται στην συνεχή επανάληψη πρώτου ύπνου της πρόθεσης του ατόμου να θυμηθεί να κάνει έλεγχο της πραγματικότητας όταν θα ονειρεύεται ή όταν θα συναντήσει ένα συγκεκριμένο ονειρομοτίβο. Κοινώς, απλά να δηλώσει πολύ ισχυρά την πρόθεσή του για συνειδητό όνειρο. Αφύπνιση και πίσω στο κρεβάτι. EWB, TB. Η τεχνική ίσως είναι η ευκολότερη από όλες και πιο αποτελεσματική. Συνιστάται στην έργεση από περίπου 5 ώρες ύπνου, παραμονή μια ώρα σε εγρήγορση και κατάκληση εκ νέου, κάνοντας χρήση της τεχνικής MILD, της προηγούμενης δηλαδή. Έρευνες έχουν δείξει 60% αποτελεσματικότητα με τη χρήση αυτής της μεθόδου. Συνειδητό όνειρο από εγρήγορση ή WILD. Ένα συνειδητό όνειρο από εγρήγορση επιτυγχάνεται όταν το άτομο μεταβαίνει απευθείας από την εγρήγορση σε όνειρο χωρίς να χάσει ούτε στιγμή από τη διάβδειά του αυτού και τη συνείδηση αυτού. Υπάρχουν πολλές τεχνικές που βοηθούν στην επίτευξη WILD. Κοινό το σημείο είναι ότι βοηθούν στη διαχειρίση της συνειδητότητας κατά τη διάρκεια της υπναγωγικής φάσης του ύπνου, την οποία το άτομο πρέπει να γνωρίσει και να παρακολουθήσει παθητικά αλλά συνειδητά
εσώ του να μπει στο όνειρο. Τώρα, πώς κάνουμε παράταση του συνειδητού ονείρου? Ένα πρόβλημα αυτών των που επιχειρούν ένα συνειδητό όνειρο είναι η γρήγορη αφύπνιση, λίγο αφότου έχουν συνειδητοποιήσει ότι ονειρεύεται. Ο Στέφαν Λαμπέρτς έχει προτείνει δύο μεθόδους για την παράταση του ονείρου. Η πρώτη συναισθάται στη γρήγορη περιστροφή του ατόμου και η δεύτερη είναι το τρίψιμο των χεριών. Αφότερες αυξάνουν την αισθητηριακή πρόσληψη στοιχείων του ονείρου, του ονειρικού περιβάλλοντος, και εμποδίζουν την αίσθηση του σώματος στο κρεβάτι να παρασφύσει στη συνειδητότητα τερματίζοντας το όνειρο. Laces on this ribcage, a harpoon is a barber's act, a banded line, a bowl pan full of water. Gap from sinking by, it's tied on to the harbor. Like a willow spilling downward, or a hand of holy water, his back bent like a reed against the storm. He shrank until he wasn't there at all. Tell us what you saw, John. Drinking warm wood water from a brandy glass or jar. Thought you talked, but you saw. So beast, bright red eyes, eyes that bright as looks so sun. So beast, told him where this water tower's high. I swear that's what I saw. His tired eyes are narrow, sullen sunken line and shadow, like a flower bending to a setting sun. John wondered if his time had finally come. His good soul veins it hard, ever since the drinking started. Life began quite passing strong. John sought to leave his mark upon the hall. Tell us what you saw, John. Clutching a pan in your trembling hand or jaw. All you told us what you saw. So peace, seven heads, a head for every emperor. So beast, with the crown of horns and chandelier jaws, I swear that's what I saw. Thank you.
right off the tower. Pray the skins like you have never been wrong before. An earthquake destroyed the tower. I play accordion for all your dollars. And we're back to scratching your violin. As your fingers glide across my veins, they string your violin, thread them through the bow. Every time I play a fee, scratching a oh, oh. Pack my body into your rosin. And I la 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 through your strings. Die again. And la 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 to my friends. And la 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 la. And la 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 la. Και τώρα θα πούμε για το ψεύτικο ξύπνημα. Είναι μια κατάσταση γενικά που, όπως υποδηλώνει, είναι, ονειρεύεται κάποιος ότι έχει ξυπνήσει. Αυτή η παράσταση είναι πολύ έντονη και πολύ πιστική σε αυτόν που τη βιώνει. Και κατά τη διάρκεια ενός ψεύτικου ξυπνήματος, κάποιος θα πραγματοποιεί καθημερινές διαδικασίες πιστεύοντας ότι έχει πραγματικά ξυπνήσει. Ένα όνειρο στο οποίο ένα ψεύτικο ξύπνημα συμβαίνει, συνήθως αποκαλείται και διπλό όνειρο ή όνειρο μέσα στο όνειρο, inception δηλαδή. Επίσης, μπορεί να εξηγείται με τη μερική μόνο αφύπνιση του κεφάλου κατά τη διάρκεια του ξυπνήματος. Ένα τέτοιο ξύπνημα μπορεί να συμβεί μετά από ένα φυσιολογικό όνειρο ή μετά από ένα συνειδητό όνειρο. Ειδικά αν ένα τέτοιο ψεύτικο όνειρο συμβεί μετά από ένα συνειδητό όνειρο, τότε μπορεί να προκαλέσει ένα προσυνειδητό όνειρο, όνειρο στο οποίο ο οποίος το βιώνει αναρωτιέται αν βλέπει όνειρο, αλλά ποτέ δεν βγάζει το πιο σωστό συμπέρασμα. Περισσότερο συχνά, ωστόσο, αυτοί που βιώνουν το όνειρο πιστεύουν ότι είναι ξύπνοι. Ρεαλισμός. Μερικά σημεία ζωής που μπορεί να είναι υπερβολικά εκτός τόπου σε ένα ψεύτικο όνειρο είναι το χρώμα του τοίχου, οι δυσκολίες στην ομιλία, η δυσκολία στο διάβασμα, ακόμη και στην κίνηση, συμπληρώνω εγώ. Επίσης, οι ανθρώπινες αισθήσεις μεγαλώνουν ή αλλάζουν. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να δει με μεγαλύτερη λεπτομέρεια ή λιγότερη, ενώ κάποιος άλλος μπορεί να βιώνει ένα έντονο συνέστημα φόβου, άγχους ή και απόλευσης. Τώρα αυτά τα όνειρα επίσης χαρακτηρίζονται από επανάληψη, δηλαδή μπορούμε να έχουμε διάφορα ψεύτικα ξυπνήματα μέσα σε ένα όνειρο. Και μάλιστα εδώ πέρα λέει για έναν κακόμοιρο Γάλλο ψυχολόγο, τον Yves Deslandes, που ανέφερε μια δική του εμπειρία στην οποία βίωσε 4 συνεχόμενα ξυπνήματα, και για τον φιλόσοφο Bertrand Russell, που ανέφερε ότι βίωσε περίπου 100 ψεύτικα ξυπνήματα σε ένα όνειρο. Μου είχε συμβεί, είναι όντως μπερδευτικό, αλλά από την άλλη, αν προσπαθείς πολύ σκληρά, στο τέλος ξυπνάς κανονικά, οπότε δεν θέλω να μου φοβάστε. You
and pages of poetry, I am not doing so well. Teach me the Bible, the scriptures, disciples, and baby, teach me how to spell. My mother and father, they got for a daughter, I wish that I could have been born. They were so proud when I learned how to walk, but since then I just lay on the floor. Πάμε να διαβάσουμε και για το sleep paralysis. Η παράλυση ύπνου ή υπνοπαράλυση είναι μια κατάσταση που χαρακτηρίζεται από προσωρινή παράλυση του σώματος που συμβαίνει μετά το ξύπνημα ή λιγότερο συχνά στα αρχικά στάδια του ύπνου. Φυσιολογικά συνδέεται με τα κανονικά στάδια του ύπνου REM και αναγνωρίζονται και ως ατονία REM. Η παράλυση ύπνου συμβαίνει όταν ο εγκέφαλος ξυπνάει μετά την κατάσταση REM, αλλά η σωματική παράλυση παραμένει. Αυτό έχει ως συνέπεια ένα άτομο να καταλαβαίνει τι του συμβαίνει, αλλά να μην μπορεί να κινηθεί. Επιπρόσθετα, η κατάσταση μπορεί να περιλαμβάνει και υπναγωγικές παραστήσεις. Αρκετά συχνά, όταν κάποιος βιώνει παράλυση ύπνου, έχει την εντύπωση ότι βλέπει όνειρο. Αυτό εξηγεί αρκετές περιγραφές ονείρων, στα οποία το άτομο βρίσκεται ξαπλωμένο και ανίκανο να κινηθεί. Τυχόν παραστήσεις κατά τη διάρκεια της παράλυσης κάνουν αυτή την κατάσταση να αναγνωρίζεται όλο και πιο συχνά ως όνειρο, αφού κάποιος μπορεί να βλέπει διόρθμα ή ονειρικά αντικείμενα. Σας ενημερώσω ότι επίσης σήμερα έχει δύο πάρτι στην Πάντιο. Ένα στη σχολή μέσα και ένα στην υπόγεια διάβαση. The voice is gone.
τώρα τα πιθανά αίτια για να συμβεί κάτι τέτοιο είναι πολύ συγκεκριμένα. Συνήθως περιλαμβάνουν το να κοιμάσαι ανάσχυλα, το κανόνιστο πρόγραμμα ύπνου, οπότε φροντίστε να κοιμάστε καλά και με ωράριο, το αυξημένο στρες, οι ξαφνικές αλλαγές στο περιβάλλον ή τη ζωή ενός ατόμου, ένα συνειδητό όνειρο που προκύπτει το επεισοδίο, φάρμακα που βοηθούν στον ύπνο και παραστασιογόνα φάρμακα ή ναρκωτικά. Well, it's good to be a little open-minded to the way that other people see the world. But I can't get by your obsession with leather and the way you think it's fun to hurt yourself. What's that skeleton inside your cupboard? What's the use in hiding how you live? What's the use in being so damn secretive? Your body's taking και επειδή έχουμε λίγο χρόνο ακόμη θα σας διαβάσω από το ίντερνετ για τη μόρα. Έχετε νιώσει ποτέ στον ύπνο σας πως μια σκιά σας πλησιάζει από άγνωστη προέλευση, σας ακινητοποιεί και σας παίρνει την ψυχή? Νιώσετε το τρόμο σαν να βρίσκεστε σε πλήρη παράλυση, αβοήθητος, χωρίς καμία ελπίδα για άμυνα? Τι συμβαίνει όταν κοιμόμαστε και ποια άγνωστα πλάσματα οντότητες μας περιβάλλουν, χορεύοντας γύρω μας όταν εμείς αγνοούμε παντελώς τη μορφή και τις προθέσεις τους? Πρόκειται για τον κόσμο των σκιών, ένα κόσμο άειλο και παράλληλο, όπου κατοικεί η γριά μόρα και ο βαχνάς. Για το μυστήριο αυτό έχουν ερευνήσει πολλοί μελετητές του μεταφυσικού.
Μεταξύ αυτών ήταν και ο Γιώργος Μπάλωνος, ο οποίος μάλιστα αναφέρει σαν έρπουσα σκιά τη μόρα. Υπάρχει ωστόσο μια επιστημονική εξήγηση του φαινομένου αυτού. Φυσικά. Ποια είναι η γριά μόρα? Το φαινόμενο της μόρας είναι γνωστό από την παράδοση περισσότερο. Είναι κάτι συνηθισμένο που παρατηρείται εδώ και χιλιάδες χρόνια. Η μόρα είναι το φαινόμενο κατά το οποίο, κυρίως όταν είμαστε ξαπλωμένοι, σε χαλάρωση την ώρα του ύπνου ή σε υπναγωγικά στάδια, νιώθουμε μια επίθεση από κάτι ξένο να μας πλακώνει, να μην μας επιτρέπει να αναπνεύσουμε, και συχνά αυτό συνοδεύεται από απτασίες και μορφές σκοτεινές και σκιώδεις. Αυτό είναι που έχει μείνει και στην παράδοση να το λέμε ως μόρα ή βεχνά. Είναι το αντίστοιχο του σαξονικού nightmare, ενώ η μόρα, η βαλκανική, είναι το nightmare των Άγγλων. Ένα πραγματικό φαινόμενο. Λοιπόν, είναι, γενικά λέει εδώ πέρα ότι η μόρα είναι κάτι που τα αντιλαμβανόμαστε με το α ή β τρόπο, όσο με το αν υπάρχει κάτι πραγματικό που να αποτελεί ερέθισμα ώστε ο άλλος να το αντιληφθεί με κάποιο τρόπο. Η παράδοση δίνει φυσικά τις δικές της ερμηνείες και η επιστήμη επίσης δικές της, και η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Υπάρχουν μορφές που παραδοσιακά μπορεί να παίρνει αυτό το φαινόμενο, όπως η γριά ή ένα μικρό πλάσμα με σκουφί. Τέτοιες καταγραφές έχουν γίνει από τον Νικόλαο Πολίτη από τις αρχές του 20ου αιώνα, τέλη του 19ου. Υπάρχουν παραδόσεις και παραδοσιακές ρίσεις που αφορούν αυτό το πράγμα. Λένε ότι με πλάκωσε η μόρα ή έβγαλα το βραχνά. Μόρα, μια συμφωνία σιωπής. Εκείνο που περιγράφει ο άνθρωπος που έχει έρθει σε επαφή με τη μόρα είναι ένα βίωμά του. Συνήθως όμως αποφεύγει να το περιγράψει γιατί φοβάται. Είναι συνήθως κάτι που το καταπνίγει. Δεν είναι πολλές φορές αυτός που βιώνει κάτι τέτοιο χωρίς κάποιο ένευμα θα βγει να μιλήσει αριστερά και δεξιά. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ ο κόσμος που το βιώνει. Σε μια στατιστική του Harvard, πριν από 20 χρόνια, τουλάχιστον το 15% του δείγματος είχε αντίστοιχα βιώματα. Γενικά ο άνθρωπος που το βιώνει αυτό αντιλαμβάνεται ότι κάτι του επιτίθεται, τον πλακώνει και τον δυσκολεύει στην αναπνοή. Γενικά πρόκειται για μορφές σκιώδεις που συνήθως θυμίζουν κάποιο κουκλοφόρο ή ανάλογα πως το ερμηνεύει κανείς, σαν γυναικεία μορφή με κουκούλα, μαντήλα ή κάποιος τύπος με αγάλωτο ή μη ψηλό καπέλο και αγάλωτο σε σκύλι καμπόικο. Ουσιαστικά βλέπουν αυτή τη σιλουέτα σαν ένα πλάσμα που είναι καθισμένο πάνω τους και τους πιέζει. Και γενικά καταλήγει ότι οι άνθρωποι κατά τη διάρκεια αυτού του φαινομένου είναι ξύπνοι, είναι ξαπλωμένοι στο απόλυτο σκοτάδι και είναι ακριβώς πριν το βαθύ ύπνο. Never comes a day so quickly when you're not paying attention. Never comes a day so quickly when you never leave the lights on. Never comes a day so quickly when you're not paying attention. Never comes a day so quickly when you never leave the lights on. The lights on. Time's running out for the rats in the playground. Cut straight down like a thief in a small town. Sharks rack 'em up and throw 'em in the donkey. You've got a lot to answer for. Never comes a day so quickly when you're not paying attention. Never comes a day so quickly when you never leave the lights on. Never comes a day so quickly when you're not paying attention. Never comes a day so quickly when you never leave the lights on. The lights on, the lights.
one beacon light. But it seems strange when there's no one to fight. You're crying, you're crying. Watching the sky for the laughter. You'll fall flat if you run faster. Don't look back for the laughter. They're laughing, they're laughing. Fall on your knees like a bitch. We can see you cut through the trees with your claws. Too, too quick, drag me back through the dirt. Him from God, please let me. Never come to life so quickly when you're not paying attention. Never come to life so quickly when you never leave the lights on. Never come to life so quickly when you're not paying attention. Never come to life so quickly when you never leave the lights on. The lights on, the lights. Κάπου εδώ η εκπομπή μας φτάνει στο τέλος της. Είμαι η Μαρία Φερεντίνου, ήταν το Mary's World και σας εύχομαι να έρχεται ένα υπέροχο βράδυ Παρασκευής.